πολίτες. Ο πολυχρονεμένος μας Βεζίρης διέταξε να μην βγει κανένας έξω από την πόλη μετά το ηλιοβασίλεμα, γιατί μια όμορφη άγρια κοπέλα, όχι, ένας μεγάλος δράκος τρομοκρατεί την περιοχή. Και όποιος σκοτώσει το Βεζίρι θα παντρευτεί τον δράκο και 2.000 χρυσές λίρες. Τι είναι αυτά που λέει ρε μπούφο χαντζατζάρι, και πού είναι οι λίρες μωρέ? Μας κοροϊδεύει μωρέ χαντζή χαβιάρι, μας κοροϊδεύεις? Ναι, μια στιγμή, ναι. Όποιος γενναίος σκοτώσει τον δράκο θα παντρευτεί τη Βεζιροπούλα και 2.000 χρυσές λίρες. Θα ζουνε μέσα στο σεράι και θα περνάνε ζωή και κότα. Τα ακούσατε? Τι κούκλο με έχει κάνει μωρέ η μανούλα μου. Έτσι είναι βρέα γράμματε, αλλά πες στο Βεζίρι να μη σκοτίζετε. Εγώ ο Καραγκιόζης θα σκοτώσω το θερίο. Τα άκουσες μωρέ, πήγαινε πες το τώρα γρήγορα, άντε. Εσύ βλε πατέλα θα σκοτώσεις το θηλίο. Εσύ λες λέμε στη μαμά και θα σκοτώσεις τον Λάκο. Πολύ μικρός θα σπανέψε το κακόμοιρο. Πήγαινε φέρα μωρέ μια κολοκύθα και την τσάντα με τα επιστημονικά μου σύνεργα. Πατέλα, δεν σε βλέπω καλά. Τι ήταν στην κολοκύθα μωρέ αφού έχεις την κεφάλα σου? Χάσου μικρόβιο και κάνε γρήγορα γιατί βιάζομαι. Άντε. Κάνε παιδιά να δεις καλό. Αφού έχεις τη μητέλα, γιατί δεν μου δίνεις εμένα τη Βεζιλοπούλα να την έχουμε στην οικογένεια? Είδες τι έξυπνα που είμαι? Τι λες? Έλα που έχει δίκιο το αχρόνιαστο. Κοίτα να δεις. Από κάτι μπορεί να βγάλουμε και από αυτό. Νάτι, ξανάρχονται. Δεν υπάρχει ευγένεια σήμερα. Δεν έχω δημόσιες σχέσεις και κάνω κακή εντύπωση και δεν μ' αφήνουν και σε ησυχία. Γι' αυτό και τους καταπίνω. Όσο για τη φωτιά που βγάνω, δεν είναι τίποτα. Αλλά από μικρή σαυρούλα υπέφερα από το στομάχι μου. Κάθε φορά που... Με συγχωρείτε, ρεύομαι καταπίνοντας ανθρώπους που μου κολλάνε και είναι τόσο δυσκολοχώνευτοι. Αχα, έφτασα πάνω στην ώρα. Τι θες μωρέ φάλτσο κανταδόρε, δεν έμαθες για το θερίο? Είναι τόσο ωραία, τόσο εθεριά, πρέπει να την παντρευτώ ψυχούλια μου. Ρε λιμοκοντόρε, πάντα ερωτευμένος και πάντοτε αδέκαρος είσαι μωρέ, αδέκαρος. Ω ψυχούλια μου, εγώ ζω για τον έρωτα και όχι για το χρήμα. Κατάλαβες? Καταλαβες? Είσαι ένας βλάκας και μισός μωρέ, και πώς θα σκοτώσεις το θερίο? Με τη μουσικά. Θα το κοιμήσω με το μπουζούκι και θα το φωνεύσω. Θα σε βοηθήσω αν μου δώσεις το παραδάκι. Εσύ κράτη Βεζιροπούλα, εντάξει? Να ψυχούλια μου. Κατηραμένο σόφι να τον εξωστρακίσω και να πάρω το χρυσάφι μου αδερφάκι. Κατάλαβες? Τι θα την κάνεις τη Βεζιροπούλα μωρό Σταυρακά, Είδε φταθάκης η όμορφη γυναίκα. Μπήκες? Εντάξει, να μου το σκρίμα σε βοηθήσω. Δεν χρειάζομαι συνεταίρους. Έχω το φαλσετάκι μου και θα πάρω το παραδάκι. Και με το πετσί του δράκου θα φτιάξω με τζεσόλες. Βοήθεια! Καλά να πάτε ο ψιλοτάκουνος, ο τσιγκούνης. Αι, τι γυρεύεις εδώ ρε κλεφτοκουτά,
Και στα πόδια μου θα μπλέκεσαι όταν πάουν οι κυνηγές σου, α? Έχουμε το ίδιο ηρωικό αίμα, μπαρμπούλη μου, και ήρθα κι εγώ να σκοτώσω τον δράκο. Εγώ είμαι από άλλου κλουνάρ μιλιάδρα αφαλοκουμένου. Εγώ δεν φοβάμαι ψιδράκ. Κατάλαβες, μωρέ, αφαλοκουμένου. Είμαι από άλλου κλουνάρ μιλιάς. Ναι, μπαρμπούλη μου, αλλά δεν είναι λίγο μεγάλη βεζιροπούλα για σένα. Ρίζα γαρικού θα σκουτούς του θηρίου για τιμή του χωριού μου. Τότε θα σε βοηθήσω, μπαρμπούλη μου, λόγω συγγενείας. Φύγε από το σαυλακουμένο. Έβγα παράνω μου θηρίου να σου δώσω να καταλάβεις με την γλίτσα. Και εγώ ήμουν Μπαρμπαγιώργος. Αχα. Πάρε, κι άλλη. Πας και εσύ που καρά, μπαρμπούλη, τουλάχιστον ήσουν αγενέος. Τι να κάνουμε. Το παραδάκι μου πας τίποτα. Το παραδάκι, μωρέ, το παραδάκι. Ρίξω τώρα το walkie-talkie μέσα και τώρα κοιμάται δηλαδή. Να. Εσείς μέσα στην κοιλιά του δράκου, μωρέ, ακούτε μας απ' έξω. Κάνε με έξω καραγκιός για την τραλιάζουμε. Όχι ο καραγκιόζάκο, θα είναι προς να χαράσει το μπουζούκι μου. Έξω καραγκιόζο, για τα λεφτά είναι άχρηστα εδώ μέσα δικές. Βάλε μας έξω, βάλε μας. Δώστε βάση, μωρέ, θα γαργαλίσω το θερίο και θα πεταχτείτε όλοι έξω. Έτσι, φούλα από το στόμα του. Yeah. Κάτι έμαθα βλέποντας καμποϊστικά έργα στην τηλεόραση. Εσείς οι τρεις αντί να με κοιτάτε σαν χαζί, καλό είναι να με βοηθήσετε να πάνε σε πω στο παραδάκι γρήγορα. Οι πριγκιπές είναι δικοί μου, εγώ τον κρατούσα τον δράκο ακίνητο και δεν σε φάει και σένα. Κατάλαβες? Κοιλιά σου ρε Φράγκο, εγώ δεν κρατούσα με την κλέτσα μου και σκότωσα του δράκου. Α, εγώ. Χωρίς εμένα που με φοβόταν το θερί, όταν ακόμα ήμουν στην κοιλιά του θα είχατε γίνει όλοι μακαρίτες. Σας χαρίζω την πριγκιποπούλα, θέλω όμως το παραδάκι. Μπήκατε. Σακούλα την μπουρούκια, την μπουρού σακούλα. Και αν ανηθώ. Τότε λέγανε τα ψουμιά σου, μια με την κλέτσα στο κεφάλι και θεός χουρέ σου. Συμφωνώ λόγω βίας. Ελάτε τώρα να σας φωτογραφίσω για να πιστεί και ο Βεζίρης. Άντε, ελάτε. Έτοιμοι. Ελάτε μόνο χασομέριδες, βάλτε μια υπογραφή για να το στείλω με ξένο ταχυδρομείο να πάει γρήγορα. Άντε. Ελάτε τώρα να γιορτάσουμε την νίκη σας, βάλτας λίγη μουσική και χορεύοντας. Χαρίτες συμπολίτες, η ασφάλεια ξαναήρθε στην πόλη μας. Τον μεγάλο δράκο εφώνευσε ο Αλέξανδρος ο Γύφτος από τη Σάντα Μπάρμπαρα. Τι λέει αυτόν μωρά, εγώ τα σκότωσα. Κομμένοι μάγκες, εγώ τον καθάρισα. Κι αν δεν τους σκότωσα εγώ με την κλέτσα μου, και είναι τούτο δεν του πάρε μια θύρα, Ας γιορτάσουμε τώρα το γάμο του γύφτου Αλέξανδρου με την πριγκίπισσα. Πάτε πριγκίπισσα τώρα. Θα τους κάνουμε μίληση για πάτη. Προσοχή, προσοχή. Ο μεγάλος Βεζίρης προειδοποιεί να μην πειραχτεί η αγαπημένη του Σάβρα, η οποία τονίζει δεν έχει καμιά σχέση με τον δράκο. Όποιος κάνει το λάθος να την μπερδέψει με το θηρίο, θα τιμωρηθεί με θάνατο. Ωι, εγώ δεν κάνω μήνυση. Ούτε εγώ ψυχουλιά μου, ούτε εγώ. Ωι, πάμε για τη φωτογραφία, ρε. Τώρα την έστειλα αεροπορικός. Θα σας πω όμως τι θα κάνουμε. Αμά μου αδερφάει καραγκιόζο, πες το γρήγορα γιατί βιάζομαι. Υπομονή ψευτομαγκά μου. Αναλαμβάνω εγώ όλες τις ευθύνες, αν με πληρώσετε όμως. Έγινα αντιληπτός.
Και η φωτογραφία, Τζογούλια μου? Μη σκοτίζεσαι, Νιόνιο, τα παίρνω όλα επάνω μου. Έγινε, ψυχούλια μου? Σου χαρίζω το οικοπεδάκι που έχω κοντά στη θάλασσα και ένα τρισάγιο στον τάφο σου κάθε μέρα. Εγώ, αδερφάκι Καραγκιόζο, σου προσφέρω το μαλαματένιο ρολόι που αξίζει περισσότερο από τη ζωή μου. Μπήκες. Είσαι τυχερός, παλιοζαγάρ. Δεν θα σε φαλουκόψου σήμερα, θα το φιέσου για αύριο. Λυκοπροβιά, λυκοπροβιά. Λυπάμαι, δράκε, να σ' έφαγε και σένα το χομπολόι. Αυτά έχει ζωή. Τώρα θα τρέξω εγώ για το παραλάκι. Τους την έφερα.